Έχεις νιώσει ποτέ σαν εξωγήινος σε ένα πάρτι? Γύρω σου όλοι γελούν με αστεία που σου φαίνονται απλοϊκά. Συζητούν τα τελευταία κουτσομπολιά για διάσημους, ενώ εσύ σκέφτεσαι το παράδοξο του Φέρμι ή γιατί η τελευταία σεζόν της αγαπημένης σου σειράς είχε τόσο κακό σενάριο. Αν σου ακούγεται γνωστό, τότε αυτό το βίντεο είναι για σένα. Θα αναλύσουμε γιατί οι πιο έξυπνοι άνθρωποι καταλήγουν συχνά να είναι και οι πιο μοναχικοί. Και όχι, δεν είναι κατάρα. Είναι μάλλον μια παρενέργεια του υψηλού IQ. Ας ξεκινήσουμε με το πρόβλημα, την αίσθηση της απομόνωσης. Δυσκολεύεσαι να βρεις τον άνθρωπό σου. Κάποιον που να μιλάει την ίδια γλώσσα. Οι καθημερινές επιφανειακές συζητήσεις, το λεγόμενο small talk, σε εξαντλούν. Συζητήσεις για τον καιρό, για το τι έφαγες το μεσημέρι, για το reality της τηλεόρασης. Νιώθεις ότι ο εγκέφαλός σου υπολειτουργεί, σαν να οδηγείς μια Ferrari με πρώτη ταχύτητα. Συχνά σου λένε ότι τα σκέφτεσαι υπερβολικά ή τα κάνεις όλα πολύπλοκα. Εσύ απλά βλέπεις τις συνδέσεις, τις αποχρώσεις, τις βαθύτερες αιτίες. Δεν μπορείς να το απενεργοποιήσεις. Διψάς για βαθιές συζητήσεις. Αλλά το μόνο που λαμβάνεις είναι η πρόγνωση του καιρού. Γιατί όμως συμβαίνει αυτό? Η απάντηση βρίσκεται στην ψυχολογία και την εξελικτική βιολογία. Θεωρία πρώτη. Η θεωρία της σαβάνας για την ευτυχία. Οι ψυχολόγοι Σατόσι Καναζάγουα και Νόρμαν Λί υποστηρίζουν ότι ο εγκέφαλός μας είναι καλωδιωμένος για να ζει σε συνθήκες παρόμοιες με αυτές των προγόνων μας. Στη σαβάνα, το να είσαι μέλος μιας δεμένης φυλής περίπου 150 ατόμων ήταν ζήτημα ζωής και θανάτου. Η συνεχής κοινωνικοποίηση ήταν απαραίτητη για την επιβίωση, τη συνεργασία και την ασφάλεια. Ωστόσο, για τους ανθρώπους με υψηλότερο IQ, αυτή η εξάρτηση από την κοινωνική επαφή είναι μικρότερη. Ο εγκέφαλός τους είναι καλύτερα εξοπλισμένος για να λύνει νέα πολύπλοκα προβλήματα. Προβλήματα που δεν υπήρχαν στη σαβάνα. Παίρνουν μεγαλύτερη ικανοποίηση από την επίλυση ενός δύσκολου προβλήματος παρά από το να βγουν για καφέ με μια μεγάλη παρέα. Έτσι, η μοναξιά δεν είναι πόνος, αλλά ένας χώρος συγκέντρωσης και βαθιάς σκέψης. Θεωρία δεύτερη. Το γνωστικό χάσμα. Οι ευφυείς άνθρωποι επεξεργάζονται τις πληροφορίες διαφορετικά. Βλέπουν μοτίβα, συνδέσεις και περιπλοκότητα εκεί που άλλοι βλέπουν απλά, μεμονωμένα γεγονότα. Αυτό δημιουργεί ένα χάσμα στην επικοινωνία. Είναι σαν να προσπαθείς να εξηγήσεις τα χρώματα σε έναν τυφλό. Παράδειγμα, μια συζήτηση για πολιτική. Ο ένας βλέπει ένα περίπλοκο σύστημα αλληλεπιδράσεων, ιστορικών παραγόντων και οικονομικών πιέσεων. Ο άλλος βλέπει απλά οι καλοί εναντίον των κακών. Η συζήτηση δεν οδηγεί πουθενά και οι δύο φεύγουν απογοητευμένοι. Αυτό το χάσμα κάνει την έβρεση αληθινά συμβατών φύλων μια πρόκληση. Θεωρία τρίτη. Ποιότητα μεγαλύτερο από ποσότητα. Οι έξυπνοι άνθρωποι εκτιμούν το χρόνο τους. Είναι το πιο πολύτιμο αγαθό τους. Η ανούσια συζήτηση για αυτούς δεν είναι ξεκούραση. Είναι σκληρή δουλειά. Ξοδεύουν πολύτιμη πνευματική ενέργεια, προσπαθώντας να συντηρήσουν μια συζήτηση που δεν τους διεγείρει. Γι' αυτό ενστικτωδώς φιλτράρουν τον κοινωνικό τους κύκλο. Αφήνουν μόνο εκείνους που μπορούν να προσφέρουν πνευματικό και συναισθηματικό βάθος. Ένας φίλος με τον οποίο μπορείς να συζητήσεις μια υπαρξιακή κρίση αξίζει περισσότερο από 100 γνωστούς για να πας για ποτό. Οκ, το καταλάβαμε. Οι έξυπνοι άνθρωποι είναι διαφορετικοί. Τι κάνουμε τώρα? Πρέπει να αλλάξεις για να ταιριάξεις. Η απάντηση είναι ένα κατηγορηματικό όχι. Η λύση δεν είναι να γίνεις πιο κοινωνικός, αλλά να αποδεχτείς τη φύση σου και να βρεις τους σωστούς ανθρώπους. Βήμα πρώτο, αποδέξου το, acceptance. Η ανάγκη σου για μοναξιά δεν είναι ελάττωμα. Είναι η ανάγκη του εγκεφάλου σου για φόρτιση και βαθιά επεξεργασία. Σταμάτα να κατηγορείς τον εαυτό σου που δεν θέλεις να πας σε ένα ακόμα πάρτι. Το JOMO, Joy of Missing Out, είναι ο καλύτερός σου φίλος. Βήμα δεύτερο, βρες το είδος σου. Find your tribe. Μην προσπαθείς να ταιριάξεις παντού. Ψάξε για μέρη όπου μαζεύονται άνθρωποι με παρόμοια ενδιαφέροντα. Διαλέξεις επιστημονικά καφέ, λέσχες βιβλίου, συνέδρια, εξειδικευμένα online forums. Εκεί, οι περίεργες σκέψεις σου δεν είναι περίεργες. Είναι το θέμα της συζήτησης. Βήμα τρίτο. Γίνε μεταφραστής. Be a translator. Μάθε να εξηγείς πολύπλοκες ιδέες με απλό τρόπο, χρησιμοποιώντας αναλογίες και μεταφορές. Αυτό δεν σημαίνει ότι χαζεύεις τις ιδέες σου. Σημαίνει ότι χτίζεις γέφυρες. Είναι μια δεξιότητα που αναπτύσσει τη δική σου νοημοσύνη και κυρίως την ενσυναίσθησή σου. Βήμα τέταρτο. Εκτίμησε αυτούς που έχεις. Appreciate who you have. Αν έχεις έναν έως δύο ανθρώπους που σε καταλαβαίνουν πραγματικά, φύλαξέ τους. Είναι ο χρυσός σου. Μην κυνηγάς την ποσότητα που βλέπεις στα social media. Συχνά είναι μια ψευδαίσθηση. Συμπέρασμα. Η μοναξιά ενός έξυπνου ανθρώπου δεν είναι τραγωδία. Είναι χώρος για ανάπτυξη. Ο εγκέφαλός σου είναι ένα supercar. Δεν χρειάζεται έναν επαρχιακό δρόμο με αμέτρητες στάσεις.
Χρειάζεται έναν άδειο αυτοκινητόδρομο, τον δικό του χώρο για να αναπτύξει ταχύτητα. Η δουλειά σου δεν είναι να γεμίσεις τη ζωή σου με τυχαίους ανθρώπους. Είναι να βρεις τους λίγους που είναι πρόθυμοι να ταξιδέψουν μαζί σου στην ίδια ταχύτητα. Και το πιο σημαντικό, να μάθεις να απολαμβάνεις τη διαδρομή ακόμα και όταν είσαι μόνος.